Σήμερα για άλλη μια φορά θα παίξουμε Subway Surfer. Από ό,τι βλέπετε δεν υπάρχει το Symmetry επειδή σας το είχα πει στο προηγούμενο βίντεο. Είναι μόνο ένα game. Δεν αντέχω να κάνω δεύτερο. Και συγγνώμη για το Symmetry που έκλεισε. Το βίντεο έκλεισε και συνεχίζετε να βλέπετε χωρίς ήχο. Το είδα πριν λίγο και νευρίασα. Οπότε τώρα πάμε να παίξουμε. Μόλις βγάλουμε αυτό. Πάμε να παίξουμε. Γιουπι! Μπαίνουμε. Έχω κάνει μια πρόοδο και έχω πάρει μια καινούργια σανίδα και για κρύβα να σου πω την αλήθεια δεν τα αγόρασα. Έχουμε το hack. Σε όποιον δεν αρέσει όμως το hack, γράφει στα comments και μπορώ να το διορθώσω, το κάνω ξανά από την αρχή, να κάτσω να παίξω λίγο, να φτιάξω το πάλι όπως ήμουνα και να είμαστε μια χαρά. Όποιος δεν θέλει το hack, όποιος θέλει το hack γράφει θέλω το hack, θέλω hack, ωραίο το hack, κάτι να το έχουμε. Και από ό,τι βλέπουμε τώρα έχουμε, μόλις μπει, 144 και 8.113. Αγόρασα, όχι αγόρασα, πήρα το Pro Pack και στο επόμενο βίντεο θα ανοίξουμε το Companion Pack ή το Mysterier. Αλλά πρέπει να πάρω και τέτοια από ό,τι βλέπετε. Και τώρα πάμε να παίξουμε μια φορά. Δεν έχω παίξει, το κάνω μια εκαθάριση επειδή το κινητό μου κόλλαγε και το ξανάρχισα λίγο. Και πάμε. Συγγνώμη για την ποιότητα, εγώ το βλέπω πολύ καθαρά. Περιμένετε. Να έχετε και μουσική, ακόμα καλύτερα. Και συνεχίσουμε κανονικότατα. Χτες έβαλα 4 βίντεο και ένα βίντεο που ήταν προχτές, απλά το έκανα μια ανανέωση χτες. Και σήμερα λογικά θα μπουν 4 ή 3 ή 4 θα μπουν. Καθημερινές μπορεί να μην βγάζω συνέχεια, όποτε προλαβαίνω, οπότε πρέπει να γράφω κιόλας. Αλλά όλες τις υπόλοιπες μέρες μπορεί να προλαβαίνω και να είμαστε μια χαρά. Ελπίζω να ακούτε τη μουσική του Subway Surfer, επειδή στα προηγούμενα από ό,τι τα έχω δει δεν την ακούγατε και έχω νευριάσει επειδή δεν μπορούσα να τα ξαναφτιάξω. Και αυτή τη φορά παίζει να είναι 20 λεπτό βίντεο. Έχετε εδώ πέρα παιδιά διαφορά. Μόλις μπει 8.743.031. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Δεν πειράζει, όχι. Θα πάρει μόνο το dual jump. Το προτιμώ από το κανονικό jump. Και αυτό εδώ πέρα τώρα. Κατά. Συγγνώμη που δεν μιλάω τόσο πολύ, απλά άμα ακούσατε λίγο τώρα τη μύτη μου, έχω ένα θέμα, αλλά κατάλαβα μια χαρά και κάνω βλακίες. Συνεχίζω. Μόλις δείτε το χέρι μου, μόλις με δείτε να παίζω πολύ καλύτερα, σημαίνει ότι έχω 2 χέρια. Χαίρομαι που πάμε καλά και συμπληρώσαμε το epic. Φύγε ρε. Μόνο εγώ κάνω κομμάντο ρε. Δεν το περίμενα αυτό. Δεν το περίμενα.
Ξέρω ότι στο Symmetry σε ένα σημείο σας έφαγα τα αυτιά και πάλι I'm sorry, δεν το ήθελα. Δεν το ήθελα, κυριολεκτικά λέω. Και προσπαθώ τώρα να φτιάξω λίγο την εμφάνιση του καναλιού. Ποιανού του αρέσει, ας το πει, να ξέρω μέχρι στιγμής. Complete two. Τουλάχιστον είμαστε πάνω. Πάλι πατήσω. Παιδιά, δεν θέλετε να κάνω ποτέ κανένα τραγουδάκι. Και θέλω να σας πω, άμα ξέρετε έναν YouTuber, το Harris Invasion, ναι, Harris Invasion, κάντε του like επειδή είναι ένας φίλος μου, απλά σας το λέω. Θα μου πεις σε μένα τι με ενδιαφέρει, εγώ βλέπω σένα. Αλλά είναι λίγο καλύτερος από μένα μέχρι στιγμής, γιατί εγώ άρχισα πρόσφατα. Αλλά έτσι κι αλλιώς μπορεί να είναι. Έτσι κι αλλιώς είναι καλύτερος. Δεν έχει υπολογιστές, έχει πράγματα. Εγώ έχω μόνο ένα κινητό και το λάπτοπ της γιαγιάς μου. Είναι πολύ περίεργο να λες ότι έχω το λάπτοπ της γιαγιάς μου. Κόντεψα να τη φάω. Και παίζει να κάτσω να βάλω και dual coin. Απλά έτσι για την πλάκα. Με πόσα κέρματα μπορούμε να δώσουμε. Εγώ χτες έφτασα 2.500. Φύγε ρε. It's my horse. Παίζει να με κόται πολύ καλύτερα επειδή τώρα είμαι σε σαλόνι, δεν με ακούει κανείς. Δεν ακούω κανέναν. Που είναι πολύ καλύτερα να κάνω τα βίντεο. Εδώ. Μαζέψαμε 381 κέρματα. It's okay. Show mission. Pick up to super speaker one left. Δεν κατάλαβα τίποτα. It's okay. It's so cool. Για κοιτάξτε. Παπ. Όποιος δεν ξέρει τι είναι αυτό, είναι ένα hack. Το πρώτο βίντεο πηγαίνετε. Είναι το πρώτο hack, είναι το πρώτο βίντεο που έδειξα πώς να χακάρεις Subway Surf. Όταν μπορούμε να βγάλουμε αυτό μέσα. Τον ρε. Τον, εμείς είμαστε μάγκες. Τα ονόματα μας είναι μάγκες. Το ποια σανίδα να πάρουμε τώρα, ποια. Πάρουμε αυτή ρε. Εμείς είμαστε προ ρε. Εδώ πέρα μαγκές. Εδώ πέρα μαγκές. Κοιτάξτε εδώ ρε παιδιά, μαγκές. Είμαστε εδώ. Έχουμε και το 110. Και θα πηγαίνουμε. Είναι πολύ καλύτερα. Έτσι κάνω πιο μεγάλο σκορ. Νομίζω ότι το κάνεις. Αυτό ήταν περίεργο. Το κατάλαβα. Και δεν εννοούσα το κάνω.
Τρομάξατε. Κάτι μου λέει πως τρομάξατε. Θα κοιτάξω να φτιάξω και intro. Αλλά πρέπει να πω πρώτα στην ξαδέλφη μου που κάνει βίντεο. Δεν θυμάμαι το κανάλι της. Από κάτω comments. Ντροπή σου, η ξαδέλφη σου είναι, δεν το θυμάσαι. Παιδιά, δεν έχω καταλάβει γιατί δεν γράφετε ούτε ένα comment. Αλλά θα πείτε σε ό,τι σας ενδιαφέρει τι κάνουμε εμείς. Εντάξει, δεν πειράζει. Εγώ να σας αρέσουν τα βίντεο, να κάνετε καμιά εγγραφή που και που και με μια χαρά. Δεν θέλω τίποτα άλλο. And die. Παιδιά, εδώ πέρα θα κλείσει το βίντεο. Like, subscribe, γιατί με βοηθάει. Παιδιά, like, γιατί με like και sub αν δεν είσαι subscriber και goodbye. Συγγνώμη για το τέλος, απλά πρέπει να το συνηθίσω κάποτε. Bye.